Λοιπόν, χαίρετε σε όλους. Είναι Δευτέρα σήμερα, 5 Φεβρουαρίου του 2024. Το σπίτι είναι Άγγλων, γνωστών μου πολύ φίλων, ηλικιωμένοι. Είμαστε στην Πυλαλίστρα Μεσσηνίας. Κοιτάξτε εδώ, μπήκανε γύφτοι μέσα και το σπίτι κυριολεκτικά το καταστρέψανε. Να ενημερωθούν όλοι. Εδώ κοιτάξτε, ξυλώσανε πόρτες, πάσανε ντουλάπια, δεν αφήσανε νεροχύτες. Το σπίτι το καταστρέψανε. Οι Άγγλοι άνθρωποι φύγανε κλαίγοντας, έχει γίνει καταγγελία στην αστυνομία, αλλά το θέμα είναι ότι η ζημιά αυτή ποιος θα την πληρώσει. Κόψανε από εδώ πάλι για να έχουν διαφυγή και καταστρέψανε το σπίτι. Εδώ, τα ξυλώσαν όλα. Εδώ, με τα σίδερα αυτά, προφανώς. Αυτό θα το σηκώσω στα δίκτυα, στο Facebook, ώστε να ξυπνήσει ο Έλληνας και να καταλάβει ότι είμαστε πλέον απροστάτευτοι. Πρέπει να βγει πατριωτική κυβέρνηση, οπωσδήποτε. Τώρα τι θα κάνει η πατριωτική κυβέρνηση δεν με ενδιαφέρει εμένα. Ας ρίξουμε στο ψαχνό στην τελική. Γιατί βλέπουμε ότι με το στυλό, με το μαρκαδόρο και με τις μινισούλες δεν γίνεται τίποτα. Οι άνθρωποι είναι ηλικιωμένοι, ξαναλέω, και τους καταστρέψανε το σπίτι. Έχουν φύγει τώρα για λόγους ασφαλείας, γιατί φοβούνται, δεν έχουν παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Οι γύφτοι δεν αφήνουν τίποτα. Στην Πυλαλίστρα Μεσσηνίας, από τη Μεσσήνη 5 χιλιόμετρα και από την Καλαμάτα 15. Καλή εβδομάδα σε όλους και ο Έλληνας πρέπει να ξυπνήσει. Οπωσδήποτε πρέπει να ξυπνήσει. Πώς? Ας σκεφτεί ο ίδιος. Λοιπόν, γεια σας.